Για επαναχώρηση του Υπουργού Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, Μάκη Βορύδη, από τη συμφωνία αναφορικά με τις αποστάσεις ασφαλείας μεταξύ πρατηρίων και σούπερ μάρκετ, κάνει λόγο η Πανελλήνια Ομοσπονδία Πρατηριούχων Εμπόρων Καυσίμων. Η Ομοσπονδία προειδοποιεί επίσης για κινητοποιήσεις μετά το Πάσχα, τόσο για το θέμα των αποστάσεων, όσο και για το κούρεμα των αποθεματικών του Επικουρικού Ταμείου του Κλάδου. Εκφράζοντας την έντονη δυσαρέσκεια του κλάδου για την αλλαγή στάσης που έγινε, όπως αναφέρει, χωρίς να δοθεί οποιαδήποτε εξήγηση. Την ίδια στιγμή, σε ιστορικά υψηλά ποσοστά φαίνεται να φτάνει η τιμή της αμόλυτης βενζίνης εν ώψη της μεγάλης εξόδου των εκδρομέων του Πάσχα. Σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία του Παρατηρητήριου Τιμών του Υπουργείου Περιβάλλοντος, η μέση τιμή της αμόλυτης βενζίνης διαμορφώνεται στο 1,849 ευρώ το λίτρο, ενώ η μέγιστη τιμή διαμορφώνεται στα 2 ευρώ και 5 λεπτά. Η ακριβότερη νομή είναι το Λασίθι, η Κεφαλονιά, τα Χανιά, το Ρέθυμνο, η Ευρυτανία και το Ηράκλειο, όπου η μέση τιμή της βενζίνης κλιμακώνεται μέχρι και 1,955 ευρώ. Αντιθέτως, φθηνότερες είναι οι τιμές σε Θεσσαλονίκη, Μαθία, Ανατολική, Αττική, Σέρες και Αθήνα, όπου η μέση τιμή ξεκινά από το 1,822 ευρώ. Με 2 ευρώ, πώς το βλέπεις την αμόλυτη βενζίνη, θα πάμε κάπου? Θα ανεβεί και άλλο η βενζίνη. Οπωσδήποτε θα ανεβεί και άλλο. Πολλοί κόσμος κάνει λόγο ότι θα μείνει στα σπίτια του φέτος για τις μέρες του Πάσχα. Όπως μπορεί να την περάσει ο καθένας, αλλά πιστεύω πιο πολύ θα την περάσει οικογενειακά. Πουθενά ή θα μείνουμε στα σπίτια? Δεν έχουμε αυτοκίνητο ή δεν πάμε πουθενά. Δύσκολα. Εμείς δεν έχουμε αυτοκίνητο, αλλά δύσκολα. Για την νεολαία μιλάμε δύσκολα. Για εμάς τους παππούδες, τι να πω. Εμείς καλά είναι, ας μείνουμε και στο σπίτι. Οι νέοι τι θα κάνουν? Τώρα ιδίως που θέλει και εκδρομή να πάτε. Αχ, να είστε γερά, καλό Πάσχα να είστε. Έχετε και να είστε. Και το χρόνο καλύτερα. Δυστυχώς δεν ήταν η μόνη τροπολογία. Είχαμε πληθώρα εξαγγελιών και νόμων και υπουργικών αποφάσεων οι οποίοι είναι ενάντια στον κλάδο των βενζινοπολών. Δεν είχαμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε, επειδή ήρθαν όλα τα πράγματα πάρα πολύ ευνηδιαστικά και ψηφίστηκαν πάρα πολύ γρήγορα. Δεν είχαμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε με κανένα υπουργείο και με κανέναν υπεύθυνο. Όσον αφορά για τις τιμές, δυστυχώς είναι κάθε μέρα έχουμε καινούργιες τιμές, πιο ανεβασμένα, έστω μικρές αυξήσεις, αλλά καθημερινά έχουμε μικρές αυξήσεις καθημερινές. Και δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι καλά. Χθες ακούσαμε ότι το Ιράκ έπαψε να εφοδιάζει την Ελλάδα με καύσιμα. Δεν είναι θέμα ότι θα έχουμε πρόβλημα ανεφοδιασμού, αλλά θα έχουμε πρόβλημα όσον αφορά με τις τιμές. Παίρναμε από κάπου σαν Ελλάδα καύσιμα το οποίο μας δίνανε πίστοση. Δεν ξέρω τι θα γίνει τώρα με τα άλλα κράτη που θα ανεφοδιάζουν με αργό πετρέλαιο την Ελλάδα. Αλλά τα πράγματα τους επόμενους μήνες δυστυχώς δεν θα είναι ευίωνα και καλύτερα από ό,τι είναι τώρα. Σήμερα πολύ είναι ο κόσμος που κάνει λόγο ότι θα κάνει γιορτές στο σπίτι του. Η βενζίνη έτσι ακριβώς είναι ένα μέσο μεταφοράς το οποίο επιβαρύνει πάρα πολύ τον οικογενειακό προϋπολογισμό και αυτό θα έχει σαν συνέπεια πάρα πολύ κόσμο να κρατήσει στα σπίτια του. Συν όλα τα υπόλοιπα που δυστυχώς έχουν πάρει φωτιά, έρχεται γι' αυτό και